Σήμερα ήθελα να μιλήσω για κάτι που επειδή πιεζόμαστε πάρα πολύ από το χρόνο και νιώθουμε ότι είτε ο χρόνος μας κυνηγάει είτε κυνηγάμε το χρόνο, ξεχνάμε να το κάνουμε. Ξεχνάμε να δώσουμε μια προσοχή, μια εστίαση στον εαυτό μας. Ξεχνάμε να ρωτήσουμε κατά τη διάρκεια της πολύ άσχολης ημέρας μας και της ημέρας που θεωρούμε ότι είναι γεμάτη με υποχρεώσεις, μια ερώτηση η οποία είναι κέρια. Τι είναι σημαντικό για μένα τώρα? Αυτή η ερώτηση, όταν της δίνουμε σημασία και επιτρέψουμε στον εαυτό μας και καλύτερα μέσω της ελεύθερης γραφής, δηλαδή του να γράψουμε σε ένα χαρτί ή σε ένα τετράδιο την απάντηση, θα αρχίσουμε να εξασκούμαστε στο να μπορούμε να συλλαμβάνουμε ποιες είναι οι ανάγκες μας ανά πάσα στιγμή. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό? Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ποιες είναι οι ανάγκες μας, γιατί όταν τις ξέρουμε μπορούμε να βάζουμε όρια στους άλλους, αλλά και όρια στον ίδιο μας τον εαυτό. Δηλαδή μπορούμε να διαχειριζόμαστε καλύτερα τις καταστάσεις της ζωής όταν έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι εντάξει, οκ, τώρα αυτή τη στιγμή χρειάζομαι ύπνο. Τόσο απλό. Έτσι, έναν ύπνο, έναν καλύτερο ύπνο. Και ξεκινάμε τον ύπνο γιατί για μένα ο ύπνος είναι η πιο βασική ανάγκη του ανθρώπου μετά την αναπνοή, έτσι, και το οξυγόνο. Γιατί χωρίς ύπνο υπολειτουργούν όλα τα συστήματα και χωρίς ύπνο, όσο και να είμαστε ικανοί στο να διαχειριζόμαστε τις σκέψεις μας, έτσι ώστε να εστιαζόμαστε στις θετικές, δεν μπορούμε να ελέγξουμε πού πάει το μυαλό, το οποίο έχει τη τάση να ξεφεύγει έτσι κι αλλιώς και να κάνει ό,τι σκέψη θέλει και να εστιάζεται όπου του έρθει. Όταν όμως μας λείπει επιπλέον ο ύπνος, τότε οι σκέψεις μας προσελκύονται δια μαγείας, μαγνητίζονται μόνο στα αρνητικά. Τι έχουν μια πολύ μονοπρόσωπη, μια οπτική γωνία η οποία δεν βοηθάει καθόλου, γιατί πάντα οτιδήποτε μας συμβαίνει έχει τουλάχιστον δύο οπτικές γωνίες. Υπάρχουν πάντα δύο όψεις σε ό,τι μας συμβαίνει στη ζωή. Και ο εσωτερικός μας διάλογος, το συνδέω με τον ύπνο σαν μια βασική ανάγκη, ο εσωτερικός μας διάλογος είναι αυτός που καθορίζει την επόμενη μας στιγμή. Και όταν αναγνωρίσουμε ότι οι σκέψεις που κάνουμε και η ερμηνεία των γεγονότων κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι αυτές οι οποίες καθορίζουν το πώς εμείς θα αντιδράσουμε και στη συνέχεια πώς θα αντιδράσει ο άλλος στο εξωτερικό μας περιβάλλον. Γι' αυτό πάντα λέω, είναι μια από τις βασικές μου διδασκαλίες, ότι η πραγματικότητα του καθενός μας είναι υποκειμενική. Επιστρέφω όμως στην ερώτηση, το τι είναι σημαντικό για μένα σε αυτή τη στιγμή. Μπορεί να μην είναι πάντα ο ύπνος, αλλά πάσχουμε σαν πολιτισμός, ο δυτικός πολιτισμός πάσχει από έλλειψη ύπνου. Γι' αυτό το ανέφερα σαν μια πρώτη απάντηση που πιθανόν να μας έρθει. Οι ανάγκες μας λοιπόν δεν είναι μόνο στη φυσιολογία μας, αλλά πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτές, γιατί είναι σαν να τρέχουμε με ένα όχημα, αν πούμε ότι το σώμα μας είναι το όχημα, χωρίς βενζίνη. Έτσι, όταν δεν ικανοποιούμε τις βασικές μας ανάγκες ή το να πηγαίνουμε στη τουαλέτα. Εμείς οι γυναίκες δεν ξέρω πώς το έχουμε δει, αλλά είναι σαν να μην χρειαζόμαστε να πηγαίνουμε τουαλέτα. Εγώ τουλάχιστον το συνειδητοποίησα μέσα από πολύ δύσκολες ουρολιμώξεις που πάθαινα τακτικά και τελικά το πήρα το μήνυμα, αλλά το να μην να θεωρούμε, γιατί το ακούω πολλές φορές στα μαθήματά μου που έχουν σχέση με τη διαχείριση χρόνου, μα στο εργασιακό περιβάλλον που βρίσκομαι δεν μας αφήνουν ούτε τουαλέτα να πάμε. Είναι συνέχεια ουρά οι πελάτες και δεν προλαβαίνουν. Αυτό σημαίνει ότι δεν δίνουμε αξία, δεν δείχνουμε σεβασμό στον ίδιο μας τον εαυτό. Και όπως λέω πάντα, αν δεν δείχνουμε εμείς σεβασμό στον ίδιο μας τον εαυτό, δεν πρόκειται και οι άλλοι να δείξουν σεβασμό. Από πού θα το μάθουν, από πού θα το δούνε για να μας δείχνουν σεβασμό. Αυτή η μία ερώτηση, τι είναι σημαντικό για μένα αυτή τη στιγμή, αποτελεί και την πηγή, γιατί οι ανάγκες μας πηγάζουν και από κάποιες αξίες, δηλαδή από τον αξιακό μας κώδικα. Αυτό είναι ακόμα πιο βαθύ και πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ποιες είναι οι τρεις
βασικές μας αξίες, γιατί με αυτόν τον τρόπο αποκτούμε μια πυξίδα, ένα εργαλείο το οποίο μας βοηθάει να αποφασίζουμε στην καθημερινότητά μας τι είναι σημαντικό για μας και τι δεν είναι. Δηλαδή τι θα βάλω, τι θα αφιερώσω χρόνο να κάνω και τι δεν θα κάνω. Και χωρίς αυτή την αναγνώριση και συνειδητοποίηση των τριών βασικών μας αξιών, καταλήγουμε να είμαστε λίγο σαν το φελό που επιπλέει σε μια τρικυμιασμένη θάλασσα, που κάθε κύμα το σπρώχνει δεξιά, αριστερά ή οπουδήποτε τέλος πάντων, και γινόμαστε άνθρωποι οι οποίοι λειτουργούν καθημερινά σαν αντίδραση στις καταστάσεις που τους έρχονται στη ζωή. Αυτό προκαλεί πολύ μεγάλο άγχος και εγώ θα έλεγα ότι είναι υπαρξιακό άγχος, γιατί μας δίνει το μήνυμα ότι δεν είμαστε σημαντικοί, δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο να κάνουμε, ότι η μία μέρα μπαίνει και η άλλη βγαίνει, η μία μπαίνει η άλλη βγαίνει, και καταλήγουμε να είμαστε έρμεα των καταστάσεων και όχι αρχιτέκτονες της ζωής μας. Με αυτόν τον τρόπο χάνουμε μια τεράστια ευκαιρία του να μπορούμε, όπως είπα πριν, να ορίζουμε ποια είναι η πραγματικότητα που ζούμε για κάθε επόμενη στιγμή. Αλλά θα μιλήσω γι' αυτό σε άλλη αναμετάδοση. Έτσι, το να γνωρίζουμε τις τρεις βασικές μας αξίες, δηλαδή τι είναι σημαντικό και τι δεν είναι σε αυτή τη στιγμή της ζωής μας, σε αυτή την περίοδο της ζωής μας, μας βοηθάει επίσης να έχουμε καλύτερες σχέσεις με ανθρώπους, να επιλέγουμε καλύτερες παρέες, να επιλέγουμε, αν δεν έχουμε ήδη, ένα σύντροφο ο οποίος βρίσκεται σε περισσότερο συγχρονισμό με το στάδιο της ζωής στο οποίο βρισκόμαστε, αλλά και με τη φιλοσοφία που έχουμε και τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να ζούμε μια συντροφική σχέση. Μας βοηθάει στο να επιλέγουμε καλύτερα εργασιακά περιβάλλοντα, μας βοηθάει να παίρνουμε και αποφάσεις ακόμα πιο γενναίες, όπως για παράδειγμα του να κάνουμε κάτι δικό μας, βάζοντας σε εφαρμογή ακόμα πιο ελεύθερα το μοναδικό μας χάρισμα. Και αυτό μας βάζει πάλι μέσα στη ροή της ζωής. Μας κάνει να νιώθουμε ότι δεν παλεύουμε ενάντια στη ροή του ποταμού, δηλαδή δεν είμαστε ένας Σολομός που προσπαθεί να κολυμπήσει ανάποδα προς τα πάνω το ποτάμι, αλλά ότι μπαίνουμε και ρέουμε με το νερό με έναν τρόπο που μας δίνει αυτή την αίσθηση της ροϊκότητας, την αίσθηση της γαλήνης, της ηρεμίας, της ασφάλειας, ότι όλα θα πάνε καλά και αν δεν φαίνονται αυτή τη στιγμή ότι είναι καλά, σημαίνει ότι δεν έχει φτάσει ακόμα το τέλος τους. Και με αυτόν τον τρόπο αρχίζουμε και συμμετέχουμε στη ζωή πιο οργανικά, λειτουργεί καλύτερα η διαίσθησή μας, ο οδηγός μέσα μας, και παίρνουμε και σωστότερες αποφάσεις κάθε στιγμή της ημέρας, γιατί κάθε στιγμή της ημέρας βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι, να πάω δεξιά ή αριστερά. Ανοίγουμε το ψυγείο, να φάω εκείνο ή να μην φάω τίποτα. Έτσι, ακόμα και μια τόσο μικρή απόφαση έχει συνέπειες στην επόμενη μας στιγμή. Κρατήστε λοιπόν αυτή την ερώτηση, τι είναι σημαντικό για μένα τώρα? Και φροντίστε να έχετε κάπου να τη γράψετε, γιατί έτσι θα έχετε και ένα ιστορικό να δείτε γενικότερα ποιες μπορεί να είναι οι ανάγκες σας μέσα σε μια εβδομάδα. Η εβδομάδα που πέρασε, η προηγούμενη, ή μέσα σε ένα μήνα. Έτσι, υπάρχει μια καταγραφή και βλέπετε την τάση σας. Βλέπετε σιγά σιγά να εμφανίζεται μπροστά σας τι είναι σημαντικό γενικότερα για σας στη ζωή. Δηλαδή, ποιες είναι οι βασικές σας αξίες. Τι είναι αυτό που χρειάζεστε για να είσαστε εσείς καλά και το ποτήρι σας γεμάτο, για να μπορείτε να δίνετε στους άλλους απλόχερα. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Δόκτωρα Αλεξία Μέρη Τζορτζάκη, Wellness Coach και Stress Therapist, και ο σκοπός μου είναι να σας βοηθήσω να επανασυνδεθείτε με τη χαρά της ζωής. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, τότε κάντε like, follow και μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Αν θέλετε να μαθαίνετε και άλλες ιδέες ενδυνάμωσης και επανασύνδεσης με τη χαρά της ζωής,
Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στις Νότες Χαράς, που είναι ένα newsletter που θα έρχεται σε εσάς στο email σας 2 φορές περίπου το μήνα, και με την εγγραφή σας θα λάβετε και έναν δωρεάν οδηγό με τα 5 κλειδιά αυτοφροντίδας.